Η φέτα είναι ένα από τα σημαντικότερα αγροτικά μας προϊόντα, το οποίο θα έπρεπε να έχει και την αντίστοιχη οικολογική ταυτότητα, ώστε να διεισδύσει στις μεγάλες αγορές χωρίς ψεγάδι. Για να πάρει φέτα ένα τέτοιο πιστοποιητικό, απαιτείται η οικολογική διαχείριση των υποπροϊόντων παραπροϊόντων της. Και αυτό έχει επιτευχθεί με τρόπους αειφόρου ανάπτυξης μέσω της μετατροπής τους σε πρωτεΐνες και λακτόζη. Πάμε να μάθουμε περισσότερα για την αξιοποίηση αυτών των υποπροϊόντων. Είμαι ο Γιάννης Αποστολάκης και είμαι σεφ. Μπήκα στο εργοστάσιο και είδα τη διαδικασία που περνάει το γάλα για τη δημιουργία της φέτας. Απλά παρατήρησα ότι μένει ένα τυρόγαλο. Αυτό οι βιομηχανίες στα τυροκομεία πρέπει με κάποιο τρόπο ή να το επεξεργάζονται ή να το διαθέτουν νόμιμα. Να το επεξεργάζονται σημαίνει ότι μπορούν να παράξουν τυριά τυρογάλακτος, όπως είναι η ξηρή μυζήθρα, ο ανθότυρος, γλυκιά μυζήθρα, γκίζα. Και από εκεί και έπειτα πρέπει να υπάρχουν νόμιμοι αποδέκτες που θα πάει το επεξεργασμένο απόγαλο πια που προκύπτει μετά την παραγωγή των τυριών τυρογάλακτος ή να κατευθυνθεί σε βιολογικές μονάδες όπως έχει ο Συνεταιρισμός Καλαβρίτων ή να πάει σε εργοστάσια πρωτεϊνών που σημαίνει ότι γίνεται μια επεξεργασία ανάκτησης από αυτό το απόγαλο πρωτεϊνών που έχουν χρήση στη φαρμακοβιομηχανία, στη βιομηχανία τροφίμων, στα καλλυντικά κλπ. Και ό,τι μένει να πάει πάλι σε έναν βιολογικό καθαρισμό. Το τυρόγαλο είναι το υποπροϊόν παραγωγής των τυριών μας και ειδικότερα της φέτας που είναι το πιο σημαντικό προϊόν που παράγει η χώρα μας και περιέχει λακτόζη, πρωτεΐνη και διάφορα άλατα. Οι βιομηχανίες της ελληνικής πρωτεΐνης διαχωρίζουν με τη μέθοδο της υπερδιήθησης τη λακτόζη από την πρωτεΐνη και με τη μέθοδο της κονιοποίησης σε μεγάλα spray dryers προσπαθούν να δημιουργήσουν μια τέλεια ποιότητα σκόνης η οποία μπορεί να διατεθεί από τις βιομηχανίες τροφίμων έως τις βιομηχανίες προσθέτων διατροφής. Η λακτόζη επίσης κονιοποιείται στα ίδια spray dryers και παράγεται μια επίσης λεπτόκοκκη σκόνη η οποία κυρίως διατίθεται σαν φίλερ για τρόφιμα, στα κρουασάν φερρυπίν, σαν γέμιση σοκολάτας, αλλά οι μεγαλύτερες ποσότητες διατίθενται στις κτηνοτροφικές μονάδες σαν ζωοτροφή για τα μικρά ζώα. Τα Καλάβρητα επειδή έχουν μια πολύ μεγάλη ευαισθησία σε περιβαλλοντολογικά θέματα, άλλωστε εδώ που βρισκόμαστε είναι και η περιοχή Natura, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, πείσανε τον Όμιλο των Ελληνικών Πρωτεϊνών το 2002 να δημιουργήσει κοντά στο τυροκομείο του συνεταιρισμού μια μονάδα ανάκτησης πρωτεϊνών, αυτή που βλέπουμε, η οποία και λειτουργήσε το 2004 και έτσι έχουμε τη δυνατότητα το απόγαλο να το διοχετεύουμε στην Ήπειρο στα Γιάννενα, το οποίο προχωράει σε υπερδιήθηση, σε ξύρανση και εν τέλει σε παραγωγή πρωτεΐνης. Με την κατοχύρωση της φέτας ως ενός προϊόντος POP, δηλαδή προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης, δημιουργήθηκαν ανάγκες για περαιτέρω προστασία του προϊόντος, όπως αυτή της μη δημιουργίας προβλημάτων στο περιβάλλον. Τότε ο όμιλος μας σκέφτηκε την δημιουργία εργοστασίων αξιοποίησης των προϊόντων και των παραπροϊόντων της παραγωγής φέτας και την κατασκευή προϊόντων όπως οι πρωτεΐνες, οι οποίες είχαν μια τεράστια δυναμική στη διεθνή αγορά. Η πρωτεΐνη σήμερα χρησιμοποιείται σε όλες τις μορφές και τύπους τροφίμων, από μπισκότα, σοκολάτες, ψωμί, αλαντικά κτλ. Αλλά και σε πιο εξειδικευμένα προϊόντα όπως είναι τα παιδικά γάλατα και τα συμπληρώματα διατροφής. Η λακτόζη, το προϊόν που είναι
το ζυμιογόνο και το ρυπογόνο, μετατρέπεται και αυτό σε σκόνη και διατίθεται σαν ζωοτροφή. Όλα ξεκίνησαν το 1980 με την δημιουργία των πρώτων καλουπιών φέτας για γραμμές παραγωγής αυτοματοποιημένες. Αυτό βασίστηκε σε μια ευρεσιτεχνία μας, η οποία κατατέθηκε το 1981 και πάνω σε αυτήν εξυγχρονίστηκαν τα περισσότερα εργοστάσια σε μηχανολογικό εξοπλισμό αλλά και σε περαιτέρω εγκαταστάσεις που υποβοηθούσαν την εξωστρέφεια αυτού του παραδοσιακού ελληνικού προϊόντος. Ταυτόχρονα τα ευρωπαϊκά προγράμματα στήριξαν την προσπάθεια αυτή και πολλές από τις βιομηχανίες μας μπόρεσαν να σταθούν σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο, δημιουργώντας αφενός ένα γνωστό μπραντ, αφετέρου προϊόντα με προδιαγραφές που μπορούσαν να ανταγωνιστούν τα αντίστοιχα των τοπικών αγορών. Το διάστημα που οι επιχειρήσεις που παρήγαγαν φέτα ήταν μικρού μεγέθους, δεν υπήρχε ουσιαστικό πρόβλημα γιατί οι ποσότητες ήταν μικρές και διάσπαρτες σε όλη την Ελλάδα. Οπότε μετά την παραγωγή των τυριών τυρογάλακτος, η εναπομείνουσα λακτόζη μπορούσε να διατεθεί εύκολα. Σήμερα με τη δημιουργία μεγάλων και σύγχρονων μονάδων παραγωγής φέτας, το πρόβλημα δεν είναι εύκολα διαχειρίσιμο και γι' αυτό όλες σχεδόν οι μεγάλες επιχειρήσεις διαθέτουν το τυρόγαλο σε εμάς ή σε άλλες μορφές διαχείρισης. Οι μικρότερες επιχειρήσεις εξακολουθούν να παράγουν τυριά τυρογάλακτος και μετά με τρόπους που εκείνες επιλέγουν να διαθέτουν τη λακτόζη στο περιβάλλον. Τα τελευταία χρόνια οι 4 βιομηχανίες μας έχουν απορροφήσει σχεδόν όλο το τυρόγαλο που παρήχθη από τις μεγάλες επιχειρήσεις του χώρου. Οι εξαγωγές του προϊόντος φέτα σήμερα είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ενδεικτικά σας αναφέρω ότι στην Αμερική αυξήθηκαν σε ποσοστό 120% τα τελευταία 2 χρόνια και το προϊόν αυτό θα μπορούσε για τη δική μου εκτίμηση τα επόμενα χρόνια να είναι ίσως το προϊόν που θα εξάγεται κατά 50 και 60% στη διεθνή αγορά. Σήμερα οι μεγάλες επιχειρήσεις και λόγω των συνθήκων που επικρατούν στη χώρα μας προσπαθούν κάθε μέρα και περισσότερο να εξάγουν τα προϊόντα τους ώστε να έχουν μια καλή ρευστότητα και να μπορούν να πληρώνουν τους παραγωγούς, οι οποίοι επίσης λόγω της οικονομικής κρίσης αντιμετωπίζουν τεράστια προβλήματα με τις εισαγωγές ζωοτροφών αλλά και με την διάθεση της πρώτης ύλης σε μια λογική τιμή. Ο όμιλος μας έχει βραβευτεί επανειλημμένα για την προσφορά του στο περιβάλλον. Πιστεύω όμως ότι η μεγαλύτερη τιμή που μας έγινε ποτέ ήταν η απονομή του βραβείου Καθαρής Τεχνολογίας από τα χέρια του Ευρωπαίου Επιτρόπου Περιβάλλοντος.